Αν ψάχνεις για το επόμενο running παπούτσι, δες αυτό το βίντεο. Είμαι ο Ανδρέας Ντάμκας και αυτό είναι το νέο review για το Asics Gel Nimbus 26. Ξεκινώντας από πάνω προς τα κάτω, το παπούτσι έχει πιο ελαστικό ύφασμα για καλύτερη εφαρμογή, ενώ σε σύγκριση με το προηγούμενο μοντέλο, ο βαθμός διαπνοής του είναι μεγαλύτερος, κρατώντας το πόδι πιο στεγνό. Στην ενδιάμεση σόλα τώρα υπάρχει αλλαγή γεωμετρίας, κρατώντας καλύτερα τη φτέρνα. Στη μέση έχει τοποθετηθεί περισσότερο σαφρός, κάνοντας το παπούτσι πιο σταθερό. Τέλος, η εταιρεία έχει προχωρήσει στη νέα τεχνολογία Hybrid Asics Grip. Αυτό κάνει το παπούτσι να είναι ακόμα πιο αντιολισθητικό, έχοντας καλύτερη πρόσφυση σε οποιοδήποτε ταρτάν. Σε σύγκριση με το Nimbus 25, το παπούτσι είναι 10 γραμμάρια πιο βαρύ και 0,5 χιλιοστά πιο ψηλό. Η πρώτη αίσθηση είναι ότι σου αγκαλιάζει τα δάχτυλα, ενώ είναι πάρα πολύ μαλακό. Ως παπούτσι συνίσταται για κάποιον που θέλει να τρέξει πολλά χιλιόμετρα, είτε για καθημερινή προπόνηση, είτε ως recovery shoe. Ένα extra tip, συνίσταται για άτομα τα οποία είναι πολλές ώρες όρθιοι.